Φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα θέλω να κάνω μία ανάγνωση που αφορά, εν ώψη και της νέας σελήνης στο Σκορπιό, αυτή τη νέα σχέση, αυτή τη νέα αρχή που έρχεται. Πώς θα είναι λοιπόν η επόμενη σου σχέση, ποια είναι η ευκαιρία που σου δίνει αυτή η νέα σελήνη για την επόμενη σου σχέση. Θέλω να κρατήσεις ό,τι από αυτή την ανάγνωση σου ταιριάζει. Αν δεν σου ταιριάζει, πέταξέ τα όλα και δες κάποια άλλη. Σίγουρα αναφέρεται σε ενήλικα άτομα και αφορά τη γενική συλλογική ενέργεια. Θα αναφέρω ζωδιάκια, θα αναφέρω και αρχικά. Πάμε όμως να δούμε την επόμενη σου σχέση. Και ξεκινάμε. Οπα, ωραία. Ουσιαστικά, αυτή η νέα σελήνη έρχεται να σου πει, αυτή η σταθερότητα στη σχέση, η χαρά, ο ήλιος, είναι η ώρα που θα έρθει κάτι πολύ όμορφο, το οποίο καρτερείς, προσμένεις εδώ και πολύ καιρό. Για να δούμε αυτό το όμορφο, αυτή η όμορφη σχέση, τι αφορά. Μάλιστα, συνεχίζει να δείχνει πάρα πολύ ωραία την ενέργεια. Εκεί που θεωρείς ότι όλα είναι τελειωμένα, ίσως να έχεις και μια έτσι στάση αρνητική, απελπισμένη, έρχεται μια προσφορά. Έρχεται μια προσφορά που φέρνει ουσιαστικά μια διεκδίκηση. Μπορεί να είναι και για κάποιους από εσάς ένας άνθρωπος από το παρελθόν. Για να δούμε λίγο. Διαισθητικά λαμβάνω ότι εδώ πρόκειται για δύο άτομα. Ένα καινούριο και κάτι παλιό που επιστρέφει για κάποιους από εσάς. Και καλείστε εσείς να πάρετε απόφαση στο τι θέλετε να κάνετε. Σαν να έχω δύο προτάσεις. Ειδικότερα, εάν το ζώδιό σας είναι ζώδιο του νερού, σαν να έχω και μία πρόταση από το παρελθόν και ταυτόχρονα μια ευκαιρία για κάτι καινούριο. Αναφέρομαι σε καρκίνους, σκορπιούς και ιχθύες για αυτή την προοπτική. Πάμε όμως στην πρόταση, αυτή την πρόταση, εκεί που όλα τα θεωρήσω ότι έχουν τελειώσει. Πώς εξελίσσεται. Λοιπόν, σίγουρα έχει να κάνει με μια παρελθοντική κατάσταση που σε έχει πληγώσει, αλλά η καινούργια προοπτική έρχεται να σου δώσει θεραπεία. Έρχεται να εκπληρώσει τις ευχές σου. Λίγο στην αρχή έχεις πληγωθεί, κρατάς λίγο τα χαρτιά σου κλειστά, μπορεί να είσαι επιφυλακτικός, κάποια πράγματα θα αρχίσουν να δίνουν καρπούς από Δεκέμβριο και μετά σε αυτή τη νέα σχέση, σε αυτή τη νέα προοπτική. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό που θα επιλέξετε το παρελθόν, περισσότερο βλέπω νέα ξεκινήματα. Και για να δούμε πώς θα πάει. Αρχικά, το πιθανότερο είναι να το γνωρίσετε αυτό το άτομο μέσα σε μία έξοδό σας. Φεύγετε από τη φάση του να είμαι κλεισμένο στο καπούκι μου και ξαναμπαίνετε στο στίβο του φλερτ. Έχω πολύ δυνατά το κομμάτι της εξόδου, φίλους, ίσως και κάποιες καινούριες ανασχολήσεις, μπορεί να αποκτήσετε ένα καινούριο χόμπι,
μέσα από εκεί, σεμινάρια, κάτι, οτιδήποτε που σας βγάζει από την απομόνωση και σας βάζει σε ένα καινούριο κοινωνικό κύκλο. Και έρχεται να σας δώσει έρωτα και αυτό το συναίσθημα της ευτυχίας και της ολοκλήρωσης. Το ξαναερωτεύομαι. Λοιπόν, μια πιο ισοδύναμη σχέση, μια σχέση η οποία μπορεί και είναι πιο ουσιαστική. Η νέα σελήνη βρίσκεται εδώ, με τη σελήνη μας, και πάτε σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση, πολύ όμορφη, καλύτερα νερά, φεύγετε, αφήνετε κάτι παρελθοντικό πίσω. Επιτυχία, επικοινωνία, ξαφνική. Αυτή την προοπτική. Κυρίως αυτά που βλέπω σαν ζώδια σε αυτή την ανάγνωση είναι λέοντες, υδροχόους, σκορπιούς και ταύρους. Ένα νέο ξεκίνημα. Όσον αφορά αρχικά, θα ήθελα να δώσω το αρχικό μη, όμικρον, α, κάπα, γάμα, ρο και ιώτα. Εύχομαι με αυτή την ανάγνωση να σε βοήθησα. Είναι η ώρα να τολμήσουμε να διώξουμε την τοξικότητα, να τολμήσουμε να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα στην αγάπη, πιο ουσιαστικό, και η ανατροπή έρχεται εκεί που δεν το περιμένεις. Να είσαι καλά. Αν με βλέπεις πρώτη φορά, είμαι η Σαλάνα, θα χαρώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και μπορείς επίσης να κάνεις και συμμετοχή εάν θέλεις τη μηνιαία 15 λεπτή δωρεάν συνεδρία με τη συμμετοχή του μέλους. Θα τα πούμε σε μια επόμενη ανάγνωση. Να είσαι καλά. Να είμαστε. Σελάνα.